Το marketing της Olympic Idea. Γεια σου, είμαι ο Χάρης Παπαδόπουλος και θα προσπαθήσω μέσα σε λίγα λεπτά να σου δώσω να καταλάβεις την ευκαιρία της Ολυμπιακής Ιδέας και τι μπορείς να κερδίσεις από αυτό χωρίς να χρονοτριβώ. Από εσένα θέλω να απομακρύνεις οτιδήποτε μπορεί να σου αποσπάσει την προσοχή. Αν δεν μπορείς τώρα, τότε πάτα την παύση στο βίντεο και δες το κάποια άλλη στιγμή. Η Olympic Idea είναι μια πλατφόρμα στο ίντερνετ, δηλαδή μια ιστοσελίδα και ταυτόχρονα μια εφαρμογή για κινητά. Σε αυτή την πλατφόρμα συνδέονται καταναλωτές και επιχειρήσεις. Και οι δύο έχουν όφελος να συνδεθούν με την πλατφόρμα. Η Olympic Idea παρέχει σε επιχειρήσεις εργαλεία για το ίντερνετ. Αυτά είναι ένα slide banner για τη διαφήμιση σε όλους τους καταναλωτές, μία μονοσέλιδη ιστοσελίδα που μπορεί να τη χρησιμοποιήσει όπου θέλει, ένα e-shop με κατηγορίες, υποκατηγορίες και καλάθια αγορών για να το χρησιμοποιήσει όπου θέλει και το κυριότερο είναι η προώθηση που λαμβάνει από την πλατφόρμα και τους συνεργάτες. Το ετήσιο κόστος για όλα αυτά είναι μόνο 120 ευρώ, $160, δηλαδή μόνο 10 ευρώ το μήνα. Οι επιχειρήσεις μπορούν να προσφέρουν στους καταναλωτές μόνιμες εκπτώσεις, προσφορές ή αλλιώς deals, δωρεάν προϊόντα ή υπηρεσίες, τα λεγόμενα freebies. Η Olympic Idea προσφέρει στους συνδρομητές καταναλωτές τα εξής: εκπτώσεις, προσφορές, δωρεάν προϊόντα ή υπηρεσίες στις βεβλημένες επιχειρήσεις, έτσι οι καταναλωτές μειώνουν το κόστος ζωής τους σε προϊόντα που ούτως ή άλλως θα αγόραζαν. Δημιουργία εσόδων από εισαγωγή επιχειρήσεων στην πλατφόρμα, δημιουργία εσόδων από εισαγωγή άλλων καταναλωτών στην πλατφόρμα, ουσιαστικά δηλαδή πληρώνει αυτούς που χτίζουν την αγορά της. Η εισαγωγή επιχειρήσεων και καταναλωτών γίνεται μέσω ίντερνετ και όχι μόνο. Χρησιμοποιούμε το κλασικό εμπόριο, το ίντερνετ marketing και το δικτυακό marketing. Η μηνιαία συνδρομή των καταναλωτών είναι $28 το μήνα, δηλαδή περίπου 20 ευρώ και δίνεται εύκολα η δυνατότητα σε όλους να σταματήσουν αυτή τη συνδρομή. Οι καταναλωτές μπορούν να γίνουν μέλη και να έχουν τη δυνατότητα εισοδήματος με τους εξής τρόπους. Mini-A, όπου δεν έχουν τη δυνατότητα εισαγωγής επιχειρήσεων αλλά μπορούν να κερδίζουν από την εισαγωγή καταναλωτών. Tri-Mini-A, οι οποίοι κερδίζουν $80 από την εισαγωγή επιχειρήσεων. Ετήσιοι, όπου κερδίζουν $130 από την εισαγωγή επιχειρήσεων. Οι αμοιβές καταναλωτών συνεργατών από την εισαγωγή άλλων καταναλωτών. Για αυτούς που θα επιλέξουν να χτίσουν την αγορά της Olympic Idea υπάρχουν οι εξής αμοιβές. 3 and you are free. Με 3 προσωπικές συστάσεις καταναλωτών σταματάει η συνδρομή μας. Δεν ξαναπληρώνουμε δηλαδή συνδρομή. Appreciation bonus, $7 δηλαδή κάθε μήνα για κάθε προσωπική σύσταση καταναλωτή. Matrix bonus, $1 για κάθε καταναλωτή που εισάγεται από οποιονδήποτε μετά από εμάς και είναι στο Matrix μας. Matching bonus από 10 έως 50% προμήθεια από τα κέρδη του Matrix των προσωπικών μας συστάσεων. Leadership bonus, $1 έως $3 για όλους τους καταναλωτές που βρίσκονται στις προσωπικές μας ομάδες. Car bonus $300 για όποιον συστήσει τουλάχιστον 20 καταναλωτές και έχει 300 καταναλωτές ομάδα. Παραδείγματα αμοιβών. Αν συνδυάσουμε τους παραπάνω τρόπους αμοιβής με μια δραστήρια ομάδα που χτίζει την αγορά της Ολυμπιακής Ιδέας, μπορούμε να δούμε αν κάνουμε 20, 50 ή και 100 προσωπικές συστάσεις το ενδεικτικό εισόδημα που μπορούμε να έχουμε σε μηνιαία βάση. Έχεις λοιπόν τη δυνατότητα να χτίσεις μαζί μας την αγορά της Olympic Idea παγκόσμια και να κερδίζεις χρήματα για πάντα. Μπορείς να το κάνεις online μέσω ίντερνετ αλλά και offline σε τοπικό επίπεδο. Σε κάθε στάδιο της δουλειάς μας θα έχεις εμένα να σε καθοδηγώ βήμα-βήμα πώς θα το κάνεις σωστά. Πάτησε το κουμπί πιο κάτω που λέει συνέχεια και συμπλήρωσε τα στοιχεία σου. Θα λάβεις μια προσωρινή θέση στο σύστημα δωρεάν για να μπορείς να το δεις από μέσα. Τα στοιχεία σου είναι εξασφαλισμένα και θα χρησιμοποιηθούν μόνο για τη μεταξύ μας επικοινωνία. Αυτή ήταν η πιο σύντομη παρουσίαση που μπορούσα να κάνω έτσι ώστε να σου δώσω να καταλάβεις όλο το project της Olympic Idea. Καλή αρχή λοιπόν.